Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη 22 Αυγούστου του 2023. Από τις πιο δύσκολες εκπομπές, γιατί εκτός των άλλων 28 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και πραγματικά τώρα δεν θέλω ούτε να σχολιάζουμε πράγματα που άνθρωποι είναι. Όποιος άνθρωπος οπουδήποτε παθαίνει κάτι και κινδυνεύει η ζωή του και χάνει τη ζωή του, είναι μια τραγωδία, ένα θλιβερό ζήτημα. Πόσο μάλλον όταν αυτοί οι άνθρωποι βρέθηκαν σε ένα δάσος, κυνηγούσαν μια καλύτερη ζωή. Εν πάση περιπτώσει, 28 νεκροί, αυτό είναι η μία πλευρά της τραγωδίας. Η άλλη πλευρά είναι ότι αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα δεν μπορεί να μην μας βάλει τώρα σε σκέψεις. Εγώ δεν θέλω να πω ποιος τις βάζει και τι τις βάζει, αλλά δεν είναι δυνατόν να καίγεται η Ελλάδα και η διπλανή χώρα που είναι η Τουρκία με ομοειδή κλιματολογικά αλλά και ομοειδή χλωρίδα να μην καίγεται. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Δηλαδή, συγγνώμη, θα τρελαθούμε. Καίγεται ο Εύρος, ο οποίος είναι γνωστό. Τα δάση παρέχουν και παραλλαγή, φυσική παραλλαγή στο στρατό για την άμυνά του. Πού να αμυνθεί σε ένα γυμνό μέρος και πώς? Δηλαδή εδώ γίνεται μια καταστροφή. Ροδόπη, Εύρος, Ροδόπη, όλα. Καθίστε. Και ξέρετε ποιο είναι? Είδα χθες τον κύριο Μαρινάκη, αυτός που είναι εκπρόσωπος της κυβέρνησης, τι είναι. Και λέει, σήμερα μου φαίνεται το είπε, σήμερα μη χθες. Λέει, εμείς, λέει, κατορθώσαμε και κάναμε αυτή τη σύνοδο, ενώ ήταν σε εξέλιξη 63 φωτιές. Δηλαδή κάπου δεν καταλαβαίνω, αυτοί οι άνθρωποι κάπου έχουν χάσει την επαφή με την πραγματικότητα. Αντί να επικεντρώσει στις 63 φωτιές και πώς βγαίνουν αυτές τις φωτιές, ποιος τις βάζει, γιατί δεν προστατεύουμε τα δάση μας, επέρεται που κάηκαν 28 άνθρωποι και ταυτόχρονα είχαμε τη δυνατότητα να... Γιατί τι είναι πολύ δύσκολο να κάνεις μια σύνοδο και να καλέσεις 10 αρχηγούς κρατών, τόσο δύσκολο είναι? Δεν κατάλαβα. Πού τα βρήκατε αυτά τα επιχειρήματα? Βάζετε πρώην βουλευτές να γράφουν το επιτελικό κράτος κατά το βαθέως κράτος. Καλά, δεν τρέπεστε λίγο? Ποιο είναι το επιτελικό κράτος? Η μετακλητή. Ό,τι χειρότερο έχει η κοινωνία. Τι θα πει μετακλητός? Σημαίνει κομματόσκυλο, το οποίο μόλις κερδίζει το κόμμα σου, για το οποίο έχεις κάνει τα πάντα για να κερδίσει, έχεις μπει στο διαδίκτυο, έβρεσες τους αντιπάλους σου, έχεις κάνει τα πάντα και για να σε επιβραβεύσουν, να δω, σου δώσουμε 1.000, 2.000, 3.000 ευρώ το μήνα. Αυτή είναι το επιτελικό κράτος? Ρε, ποιον δουλεύετε? Και το βαθύ κράτος ποιοι είναι? Όλοι οι άλλοι. Δηλαδή, τώρα δεν θέλω να πω ποιον θυμίζετε, τα καλά τα τα πιστώνουμε στο επιτελικό κράτος και τα κακά στο βαθύ κράτος. Τι θα πει βαθύ κράτος? Κυβερνάς 4 χρόνια. 4 χρόνια κυβερνούσαν οι άλλοι, κυβερνάς και εσύ. Κυβερνάς 4 χρόνια. Θα έπρεπε από την πρώτη στιγμή να ελέγξεις το κράτος και το ρηχό και το βαθύ. Από την πρώτη στιγμή. Εάν δεν μπορείς να το ελέγξεις, είσαι ανίκανος. Είσαι ανίκανος. Μάζευστα και φύγε. Τι ιστορίες είναι αυτές? Να καίγεται όλη η Ελλάδα. Ακούω ότι οι ένοπλες δυνάμεις μετά εκείνο το επεισόδιο στην ΜΑΛ που κάποιος έπιασε όμηρο το διοικητή, σταμάτησαν τις περιπολίες στα δάση. Και τώρα, λέει, χθες τις ξαναξεκίνησαν. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Εγώ δεν ήξερα, το είπα τότε πιο πολύ από ένστικτο, ότι η Ελλάδα είναι μια ανυπεράσπιστη χώρα. Δυστυχώς κάθε μέρα που περνάει το αποδεικνύεται. Κομματικοποιήσατε το κράτος και αναφέρομαι σε όλο το πολιτικό σύστημα. Βάλατε μέσα τη Σάρα και τη Μάρα και το κακό συναπάντεμα και τώρα λες δεν δουλεύει το κράτος. Χαίρο πολύ. Βλέποντας τώρα τι γίνεται και με την Κύπρο, ξέρετε, το τελευταίο θέμα το χθεσινό, η συρρίκνωση του ελληνικού κράτους,
δεν είναι μια απλή υπόθεση. Είναι αυτό που θα οδηγήσει στο θάνατο με τη συρρίκνωση του ελληνισμού. Όταν τελειώσουν με τον ελληνισμό έξω, θα τελειώσουν και τον ελληνισμό μέσα, που ήδη ξεκίνησε η διαδικασία. Και επειδή προσπαθώ να δω και πώς συμπεριφέρονται και οι Έλληνες της Κύπρου και γιατί πολλοί λένε καλύτερα να πάω στην Αγγλία. Ξέρετε γιατί? Γιατί τους δίνει ένα αίσθημα ασφάλειας η Αγγλία που δεν τους δίνει η Ελλάδα. Αν πας στην Κύπρο, που έχεις από πάνω το 40.000 στρατό και δεν έχεις και βλέπεις την Ελλάδα, αντί να υπερασπίζεται την απελευθέρωση της Κύπρου, να υπερασπίζεται την απελευθέρωση της Ουκρανίας, τότε λες ρε εσύ, πού να βασιστώ εγώ σε αυτούς οι οποίοι μου έφεραν και τον Ατήλα το 1974. Οι Χουντέοι το 7%, οι πολιτικοί το υπόλοιπο 30%. Πού να βασιστώ σε αυτούς? Πάνε στους Άγγλους, που και αυτοί τους πρόδωσαν, αλλά αυτοί τους δίνουν ένα αίσθημα ασφάλειας. Αυτό γίνεται και σε άλλες περιπτώσεις. Να μην ξύσω πληγές τώρα. Εντάξει. Όταν παίρνεις μια απόφαση και καλείς εδώ τον Ζελένσκι, πρέπει να σκέφτεσαι και τους 300.000 Έλληνες που είναι στη Ρωσία. Πώς επηρεάζει τη ζωή τους, το μέλλον τους αυτή η απόφαση? Το σκέφτηκε κανένας? Που ο κύριος Μητσοτάκης πήγε, το επισκέφτηκε. Το Δεκέμβρη μου φαίνεται του 21, ήταν εκεί. Και είπε και ο πατέρας μου ήρθε και τον υποδέχθηκαν. Τώρα ευτυχώς υπάρχουν άνθρωποι που σώζουν την τιμή της χώρας. Ένας τέτοιος και της Ελλάδας και του ελληνισμού. Ένας τέτοιος είναι ο Δήμαρχος Πάφου, ο Φέδωνας, ο οποίος για ένα διάστημα όταν ήταν φοιτητής, το παιδί ήρθε και με βρήκε, μόλις είχαμε ανοίξει τότε τον εκδοτικό οίκο και κάναμε και κάποιες πολιτικές έτσι, έρευνες και μελέτες αυτά τα δικά μου, και ήρθε το παιδί αυτοβούλος και δούλεψε σε μένα κάνα εξάμηνο δωρεάν, έτσι αφιλοκερδός. Αυτό το παιδί έγινε δήμαρχος στην Πάφο, είναι ο άνθρωπος που κατόρθωσε και εξέδωσε διεθνές ένταλμα σύλληψης κατά του Μπόμπολα για μία λαθροχειρία που είχε γίνει στο Δήμο του, δηλαδή είχε θέμα διαφθοράς, δηλαδή που ενεπλέκετο για ένα διαγωνισμό, τον είχε σημαδέψει, που ο Μπόμπολας, δεν έχω τίποτα με τους ανθρώπους, αλλά πραγματικότητα προσπαθώ να... Ο Μπόμπολας, από τότε που βγήκε το Πασόκ, είχε προνομιακή μεταχείριση και δούλευε με συμβάσεις με το δημόσιο και με το γνωστό τρόπο. Δηλαδή, ό,τι έκανε στην Πάφο, το έκανε επί 30 χρόνια στην Ελλάδα. Στην Πάφο ένα παιδί, 30 χρονών ήταν τότε ο Φέδωνας, ένταλμα σύλληψης, τον συνέλαβαν εδώ σε ένα τμήμα αστυνομικό και μπήκαν τα μέσα και τον άφησαν. Αυτό το παιδί λοιπόν, ο οποίος τα έχει βάλει με όλους στην Πάφο και έχει μεταμορφώσει την πόλη, εάν πάτε θα δείτε τι πόλη παρέλαβε και τι πόλη παραδίδει αν την παραδώσει, έκανε επίτιμο μέλος του Δήμου Πάφου τον Μενέντες. Και είδα ότι ο άνθρωπος πήγε εκεί, τον τίμησαν. Ένας άνθρωπος που προσπαθεί να βοηθήσει την Ελλάδα χωρίς να πλήξει τα αμερικανικά συμφέροντα, έτσι, είναι γερουσιαστής και πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας στις ΗΠΑ. Προσπαθεί λοιπόν να βοηθήσει, επειδή υπάρχουν και ιστορικοί λόγοι, από τότε που μπήκε στην πολιτική ως πολιτιακός βουλευτής του Νιου Τζέρσεϊ, ο διευθυντής του γραφείου του ήταν ένας Έλληνας από την Κύπρο. Και αυτός του έλεγε, από τη Μόρφου νομίζω ότι είναι, και αυτός του έλεγε τον πόνο του, και ο Μενέντες ένιωσε τον πόνο των Ελλήνων της Κύπρου και δεν τον νιώσαν αυτοί εδώ. Πού ήταν ο Χριστοδουλίδης? Γιατί δεν ήταν χθες εδώ. Γιατί δεν βάλανε το Ζελένσκι να πει, όπως εσείς με βοηθάτε για να διώξω τους Ρώσους από τα κατεχόμενα εδάφη, έτσι και εγώ θέλω να βοηθήσω να διώξει η Κύπρος, Κυπριακή Δημοκρατία από το νησί, από τα κατεχόμενα εδάφη τα στρατεύματα κατοχής. Και θα δεχτώ εγώ στην Ελλάδα έναν ο οποίος κλείνει τα μάτια με απίστευτη αγένεια απέναντι σε έναν ομοιοπαθούντα.
όπως είναι η Κύπρος, και τον δέχεστε εδώ, και η πρόεδρος της Δημοκρατίας. Θα σας γράψει η ιστορία με μαύρα γράμματα με αυτά που κάνετε. Με μαύρα γράμματα. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ο Ερντογάν είναι παράλογο να θεσπιστεί ένας θαλάσσιος δρόμος θαλάσσιος διάδρομος χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας για τη μεταφορά σιτηρών. Δηλαδή ο Ερντογάν χορεύει στο ταψί και το ΝΑΤΟ, χορεύει στο ταψί και τις ΗΠΑ και λέει εδώ, επειδή ο Ζελένσκι ήδη εξασφάλισε από τις ασφαλιστικές εταιρείες, εξασφάλισε την εγγύηση των πλοίων που θα περνούν από αυτόν τον διάδρομο, τον ασφαλή διάδρομο, χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας. Και ενώ προσπαθεί να λειτουργήσει αυτός ο διάδρομος για να κάνει τις εξαγωγές των σιτηρών, έρχεται ο Ερντογάν και τι λέει? Όχι, λέει, είναι παράλογο αυτό, χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας. Έτσι. Δηλαδή, μην φτάσουμε στο σημείο να δείχνουμε ως παράδειγμα και τον Ερντογάν, πού είναι ο ένας και πού είναι ο άλλος. Ο Υπουργός Άμυνας της Βουλγαρίας, ο Τοντόρ Ταγκάροφ, δήλωσε ότι το Σεπτέμβριο η Βουλή της Βουλγαρίας θα αποφασίσει και μετά από απόφαση της Βουλής θα δοθούν 100 BMP και μάλιστα είναι προηγμένα, τα έχουν εξυγχρονίσει αυτοί, 100 BMP θα δοθούν στην Ουκρανία. Να το ξαναπώ, απόφαση της Βουλγαρικής Βουλής και όχι εγκρυπτό όπως έγινε εδώ. Είχαν ετοιμάσει οι Αμερικανοί, τους δώσαμε όλα τα στοιχεία, τα απόρριτα των ενόπλων δυνάμεων, τα είχαν ετοιμάσει πριν εισβάλλουν οι Ρώσοι. Και με την πρώτη-δεύτερη μέρα, χωρίς να ρωτήσουν κανέναν, ούτε Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας, ούτε τη Βουλή, έδωσαν κρίσιμα για την εθνική άμυνα οπλικά συστήματα, τα έδωσαν στους Ουκρανούς, χωρίς να ρωτήσουν κανέναν. Τα όχι μάλλον στους Αμερικανούς τα παρέδωσαν και αυτοί τα δώσανε. Και ρωτώ, είναι λειτουργία κανονικού κράτους αυτή? Ότι οι Βούλγαροι γιατί παίρνουν απόφαση στη Βουλή τους? Που τους κοροϊδεύουμε. Το CNN σήμερα στην Αμερική, η πλειονότητα των Αμερικανικών πολιτών είναι κατά της συνέχισης της αποστολής βοήθειας στην Ουκρανία από τις ΗΠΑ για τη συνέχιση του πολέμου. Οι ΗΠΑ συμφώνησαν με την Πολωνία να πωλήσουν 96 επιθετικά ελικόπτερα Apache, που αυτό είναι απόδειξη ότι η Πολωνία φιλοδοξεί να γίνει η στρατιωτική υπερδύναμη τουλάχιστον της βορειοδυτικής Ευρώπης, για να μην πω ολόκληρης της Ευρώπης. Το γραφείο τύπου της ομάδας σχηματισμών του βορείου μετώπου στην Ουκρανία, δηλαδή Χάρκοβο Κουπιάνσκ, δήλωσε ότι 45.000 Ρώσοι στρατιώτες, 500 άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα, 300 πυροβόλα και 150 πολλαπλοί εκτοξευτές ήτι MLRS έχουν συγκεντρωθεί στο μέτωπο του Κουπιάνσκ με στόχο να καταλάβουν την πόλη, το μέτωπο που είναι και στην περιοχή. Ήδη, σύμφωνα με ρωσικές πηγές, η διοίκηση της πόλης, Δήμος και ό,τι άλλες υπηρεσίες έχουν εκενώσει το Κουπιάνσκ. Λοιπόν, πάμε τώρα παραπέρα. Είχαν μια στρατηγική επιτυχία, όπως δηλώνει η αναπληρωτής Υπουργός Άμυνας, η κυρία Άννα Μαλιάρ. Κατέλαβαν το Ραμπότινο, το χωριό Ραμπότινο, και στη συνέχεια μετά το Ραμπότινο είναι το Τοκμάκ. Εάν καταλάβουν το Τοκμάκ, θα είναι μια σημαντική επιτυχία των Ουκρανών σε αυτή την αντεπίθεση. Θα είναι η μεγαλύτερη επιτυχία τους. Λοιπόν, η Ουκρανία ανέφερε την Τρίτη ότι τα στρατεύματά της εισήλθαν στο στρατηγικής σημασίας χωριό Ρομπότινε
μια δυνητικά σημαντική πρόοδο στην αντεπίθεσή της κατά των ρωσικών δυνάμεων σύμφωνα με το Reuters. Η αναπληρώτρια Υπουργός Άμυνας Χάνα Μαλιάρ δήλωσε μέσω Telegram ότι οι Ουκρανοί στρατιώτες οργανώνουν την εκένωση των αμάχων μετά την είσοδό τους στο Ρομπότινε, αλλά εξακολουθούν να δέχονται πειρά από τις ρωσικές δυνάμεις. Θα δούμε μετά τι λένε οι Ρώσοι γι' αυτό. Οι στρατιώτες μας είναι στο χωριό Ρομπότινε, έγραψε στο Telegram ο στρατηγός Ολεξάνδρ Ταρνάβσκι, διοικητής των Ουκρανικών δυνάμεων στο νότιο μέτωπο, Ζαπορίζια δηλαδή. Το Ρομπότινε βρίσκεται 10 χιλιόμετρα νότια της πόλης Ορίχεβο και στην περιοχή Ζαπορίζια, σε έναν σημαντικό δρόμο προς το Τοκμάκ, ένα κατεχόμενο από τη Ρωσία οδικό και σιδηροδρομικό κόμβο. Η κατάληψη του Τοκμάκ θα αποτελούσε ορόσημο, καθώς τα ουκρανικά στρατεύματα πιέζουν νότια προς τη θάλασσα του Αζόφ, μια στρατιωτική όθηση που αποσκοπεί στην διάρρηξη της γεωγραφικής ενότητας του μετώπου των ρωσικών δυνάμεων. Δηλαδή θα κοπούν στα δύο, το νότιο μέτωπο και όλα τα άλλα, και δεν θα μπορούν να επικοινωνούν διαξηράς με την Χερσόνησο της Κριμαίας. Το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, μια αμερικανική ερευνητική ομάδα και think tank, χαρακτήρισε τις ουκρανικές επιθέσεις στο Ρομπότινε ως σημαντικές από άποψη είναι τακτική νίκη. Η προέλαση στην περιοχή θα μπορούσε να επιτρέψει στις ουκρανικές δυνάμεις να αρχίσουν να επιχειρούν πέρα από τα πιο πυκνά ρωσικά ναρκοπαίδια που εμπόδισαν την αντεπίθεση, η οποία ξεκίνησε στις αρχές Ιουνίου, ανέφερε το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου. Αμερικανικός φορέας. Σε βίντεο που δημοσιεύει ο Ουκρανικός στρατός, φαίνεται μια γυναίκα να φυλάει έναν Ουκρανό στρατιώτη και αρκετοί κάτοικοι που απομακρύνθηκαν να μιλούν στο τηλέφωνο με αγαπημένα τους πρόσωπα. Ψυχολογικά είναι πολύ δύσκολο. Περιμέναμε τόσον καιρό που σήμερα ήρθαν απροσδόκητα. Δεν μπορούσαμε καν να πιστέψουμε. Είμαστε πολύ ευγνώμονες στους στρατιώτες, έλεγε στο βίντεο μια 52χρονη γυναίκα. Το Reuters μπόρεσε να επαληθεύσει την τοποθεσία του βίντεο, αλλά δεν ήταν σε θέση να επαληθεύσει ανεξάρτητα την ημερομηνία που γυρίστηκε. Η Ρωσία, η οποία έστειλε δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες στην Ουκρανία το Φεβρουάριο του 2022, δεν σχολίασε άμεσα τις αναφορές του Ρομπότινε. Πάμε να δούμε τώρα τι λένε το Ζλάτι, μία σελίδα στο Twitter ρωσική. Αυτή τη στιγμή τουλάχιστον το μισό χωριό Ρομπότινο βρίσκεται πίσω από τον εχθρό. Το ξαναλέμε, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον το μισό χωριό Ρομπότινε, δηλαδή βρίσκεται πίσω από τον εχθρό. 2,5 μήνες αργότερα, από τις 4 Ιουνίου μέχρι σήμερα, δύο σώματα στρατού της Ουκρανίας, το 9ο και το 10ο, προσπάθησαν να σπάσουν τα ναρκοπαίδια και τις οχυρώσεις χρησιμοποιώντας στρατηγικές του ΝΑΤΟ. Ήταν προς αυτήν την κατεύθυνση στις αρχές του καλοκαιριού που είδαμε μία φάλαγγα του ΝΑΤΟ από Λέοπαρντ και Μπράντλεϊ να καταστρέφεται. Είπαμε ότι σε αυτή την κατεύθυνση όντως είχαν μεγάλες απώλειες. Εδώ καταστράφηκαν Μπράντλεϊ, Μάρντερς, Στράικερς, Mi-113, BTR-4, BTR-3, πολωνικά TAF-72 και τσέχικα TAF-72 ΕΑ. Οι στρατιώτες της 42ης Μεραρχίας, μηχανοκίνητης Μεραρχίας, της 7ης Αερομεταφερόμενης Μεραρχίας, της 810ης Ταξιαρχίας Πεζοναυτών και οι στρατιώτες του 1400-300 συντάγματος και άλλοι έχουν γράψει όλοι αυτοί 42 μηχανοκίνητοι, 7η αερομεταφερόμενη, 810 Ταξιαρχία Πεζοναυτών και 1430 σύνταγμα είναι ρωσικές δυνάμεις, οι οποίες λέει έχουν γράψει την ιστορία του ρωσικού στρατού και συγκρατούν τον εχθρό με όλη τους τη δύναμη, καταστρέφοντάς τους μετά από κάθε επίθεση. Λέει η Ρωσία, προφανώς είναι δήλωση, ομολογεί ότι πήραν το μισό χωριό οι Ουκρανοί και είναι δύσκολο όταν είναι η κύρια προσπάθεια και έχω δει τις δυνάμεις που επιχειρούν, είναι δύσκολο να αντιστραφεί η κατάσταση. Το Ρομπότινο δηλαδή θα πέσει στα χέρια των Ουκρανών. Αρχηγός Γεεθά τον είπα, είναι μακρύς, αιματηρός και αργός. Είναι ένας πολύ σκληρός αγώνας, είχε πει αναφερόμενος στην αντεπίθεση. Η Washington Post.
σημείωσε ότι οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι σύμμαχοι της Ουκρανίας είναι ολοένα και πιο προσεκτικοί στις δηλώσεις τους σχετικά με τις στρατιωτικές επιτυχίες της Ουκρανίας. Η Ουκρανική αντεπίθεση, η οποία έχει προκαλέσει σοβαρές απώλειες, πηγαίνει πιο άσχημα από ό,τι είχε προγραμματιστεί, αναφέρει η αμερικανική εφημερίδα Washington Post. Υπήρχαν φόβοι ότι θα ήταν δύσκολο. Ωστόσο, στην πράξη, όλα αποδείχθηκαν πολύ πιο δύσκολα από ό,τι είχε υπολογιστεί. Η Ουκρανία δεν μπόρεσε να σημειώσει μια μεγάλη επιτυχία. Το Τοκμάκ θα είναι μια αρκετά μεγάλη επιτυχία, αν το καταλάβει. Η Washington Post σημείωσε ότι οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι σύμμαχοι της Ουκρανίας είναι ολοένα και πιο προσεκτικοί στις δηλώσεις τους σχετικά με τις στρατιωτικές της επιτυχίες. Είπα πριν από μερικούς μήνες ότι η αντεπίθεση θα είναι μακρά, αιματηρή και αργή. Και έτσι έγινε. Είναι μακρύς, αιματηρός και αργός, ένας πολύ σκληρός αγώνας, τόνισε ο στρατηγός Μαρκ Μίλεϊ, επικεφαλής του Αμερικανικού στρατού. Κατά την Washington Post, λόγω της απουσίας στρατιωτικής επιτυχίας, η Ουκρανία θα αναγκαστεί να επιλύσει τη σύγκρουση μέσω της διπλωματίας. Απορώ. Αποδελτίωση δεν κάνουν στο Μαξίμου. Δεν του δίνουν του κυρίου Μητσοτάκη να ενημερωθεί που πηγαίνει ο πόλεμος. National interest. Η Ουάσιγκτον πρέπει να διαπραγματευτεί με τη Ρωσία πριν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις ξεκινήσουν νέα επίθεση. Η καλοκαιρινή αντεπίθεση της Ουκρανίας έχει σχεδόν σταματήσει. 12 νέες ταξιαρχίες που εκπαιδεύτηκαν από το ΝΑΤΟ υπέστησαν τεράστιες απώλειες χωρίς να φτάσουν ποτέ στην πρώτη γραμμή άμυνας της Ρωσίας. Οι προμήθειες όπλων της Δύσης δεν αλλάζουν. Τα περισσότερα οχήματα μάχης βρίσκονται ήδη στο θέατρο των επιχειρήσεων και οι προοπτικές για περαιτέρω παραδόσεις είναι περιορισμένες. Ακόμη και τα υποσχόμενα μαχητικά F-16 δεν θα αλλάξουν την έκβαση των μαχών. Το πρόβλημα στον τερματισμό της σύγκρουσης, σύμφωνα με το κορεατικό σενάριο, Βόρεια-Νότια Κορέα, Ανατολική-Δυτική Ουκρανία, Ανατολική-Δυτική Γερμανία, είναι ότι η Ρωσία δεν χρειάζεται κατάπαυση του πυρός και διαπραγματεύσεις, αλλά μάλλον εξαπολύει τη δική της επίθεση στο βορρά. Αυτό που είπε και ο εκπρόσωπος της ομάδας σχηματισμών του Βορείου Μετώπου, ο Ουκρανός που μας είπε. Η νίκη της Ρωσίας στην παρούσα κατάσταση υπόσχεται μια σημαντική ήττα για τις ΗΠΑ. Η ζημιά στην αμερικανική φήμη θα είναι κολοσιαία, αφού οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας έχουν ήδη λάβει τεράστια ποσότητα όπλων από χώρες του ΝΑΤΟ και η Ρωσία θα μπορεί να ισχυριστεί ότι μόνη της αντιτάχθηκε στη Δύση και τελικώς κέρδισε. Πάμε να δούμε τι λέει η Ρώσοι για όλα αυτά. Λοιπόν, καταρχάς είδαμε τον Βάγνερ, τον Πριγκόζιν, να κινείται στην Αφρική. Και τι δηλώνει? Ήρθαμε εδώ για να απαλλάξουμε τις χώρες που μαστίζονται από την τρομοκρατία του Ισλαμικού κράτους, του ISIS, της Αλ-Κάιντα και άλλων συμμοριών που έχουν ισλαμιστικό κάλυμα. Και είχε και ένα βίντεο, έδειχνε ότι είναι κάπου στην Αφρική. Επίσης, πάλι κάτι σχετικό με τη Βάγνερ, ο Σουροβίκιν, ο στρατηγός, ο οποίος στη διάρκεια αυτής της εξέγερσης ανταρσίας, πώς να την πούμε, δεν ξέρω και τι ακριβώς έγινε εκεί, να σας πω την αλήθεια, με τη Βάγνερ, αυτός που θεωρήθηκε ότι γνώριζε και δεν ενημέρωσε ή ότι ήταν αυτός ο οποίος ενθάρρυνε ή υποστήριζε τον Πριγκόζιν, είχε μπει όντως σε διαδικασία ανάκρισης, είχε χαθεί. Προχθές τον είδαμε στο Ροστόφ στον Ντόν, όπου είναι το στρατηγείο, το κεντρικό στρατηγείο των δυνάμεων που επιχειρούν στην Ουκρανία, όπου πήγε ο Πούτιν, ήταν ο Γκερασίμοφ εκεί, ήταν ο Σοϊγκού, είδα και τον Σουροβίκιν κάπου. Άρα τον έχουν φαίνεται κάπου στο επιτελείο. Επίσης ένα άλλο θέμα, ο Πούτιν απασχολεί τον Πούτιν αλλά και τις ελίτ της Ρωσίας, κάθε είδους ελίτ, της απασχολεί η πορεία του Ροβλιού που έχει πάρει τον κατήφορο και προσπαθούν να βρουν τρόπο να φρενάρουν την απαξίωσή του, γιατί υπάρχουν και εκλογές.
Τώρα θα μου πείτε τι εκλογές. Εκλογές. Υπάρχουν και εκλογές και τον ενδιαφέρουν οι εκλογές. Τώρα, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε σήμερα Τρίτη ότι ρωσικό στρατιωτικό αεροσκάφος κατέστρεψε πλοίο αναγνώρισης του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού στον Εύξηνο Πόντο, όπου οι επιθέσεις, ρωσικές και ουκρανικές, έχουν πολλαπλασιαστεί αφότου η Μόσχα αποσύρθηκε τον Ιούλιο από τη συμφωνία που επέτρεπε την ασφαλή εξαγωγή ουκρανικών σιτηρών παρά τον πόλεμο. Τη νύχτα, το πλήρωμα μαχητικού αεροσκάφους Sukhoi 30 CM της αεροπορίας ναυτικού του στόλου του Ευξήνου Πόντου κατέστρεψε πλοίο αναγνώρισης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, καθώς έπλεε στη ζώνη ρωσικών εγκαταστάσεων παραγωγής φυσικού αερίου στον Εύξηνο Πόντο, ανέφερε το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας στο Telegram. Εν τω μεταξύ, συστήματα αεροπορικής άμυνας της Ρωσίας κατέρριψαν τις πρώτες πρωινές ώρες συνολικά 4 τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρωμένα αεροσκάφη της Ουκρανίας, 2 στον εναέριο χώρο δυτικά της Μόσχας, γνωστοποίησαν ο δήμαρχος της ρωσικής πρωτεύουσας Σεργέη Σαμπιάνιν και το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Όπως ανακοινώθηκε, καταρρεύτηκαν 2 drones, το πρώτο στην πόλη Κρασναγκόρσκ, 20 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του Κρεμλίνου, το δεύτερο στην κοινότητα Τσάστη, 50 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά από το κέντρο της Μόσχας. Οι υπηρεσίες άμεσης βοήθειας και αντιμετώπισης εκτάκτων καταστάσεων επιχειρούν επιτόπου, είπε ο Σαμπιάνιν στο Telegram. Δημοσιογράφος του πρακτορείου Reuters, κοντά στο Τσάστη, άκουσε 4 εκρήξεις στις 3 η ώρα το πρωί, τοπική ώρα και ώρα Ελλάδος. Έχουμε την ίδια ώρα. Παράλληλα, το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας ανέφερε ότι καταρρίφθηκαν άλλα 2 ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη στην περιοχή Μπριάνσκ, όχι μακριά από τα ρωσο-ουκρανικά σύνορα. Απόπειρα του καθεστώτος του Κιέβου να διαπράξει τρομοκρατικές ενέργειες μέσω εναέριων οχημάτων χωρίς πιλότους απετράπη, ανέφερε το Υπουργείο Άμυνας επίσης μέσω Telegram. Οι ουκρανικές επιδρομές με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με μη επανδρομένα σκάφη στη θάλασσα έχουν πολλαπλασιαστεί τους τελευταίους μήνες. Στο στόχαστρο μπαίνουν συχνά η Μόσχα, η Χερσόνησος της Κριμαίας και στην σημερινή επίθεση έκλεισαν για μερικές ώρες τα αεροδρόμια Βνούκοβο, Σερεμιέτεβο και Ντομοντέτοβο. Οι ρωσικές αρχές ανέφεραν ότι απέκλεισαν σειρά επιθέσεων και χθες Δευτέρα εκτός από σήμερα. Είπαμε ότι τα μη επανδρομένα αεροσκάφη μπορεί να μην προκαλούν τεράστιες απώλειες, έτσι είναι, αλλά θεωρώ ότι είναι ένα σοβαρό ζήτημα και ιδιαίτερα όταν κατευθύνονται στην πρωτεύουσα της Μόσχας, αυτό είναι και ένα ζήτημα κύρους. Πλήττεται το κύρος της χώρας. Μια τελευταία είδηση για τη Ρωσία. Ο Elon Musk, που είναι ο άνθρωπος που έχει το Starlink, ένα σύστημα τηλεπικοινωνιών στο οποίο στηρίζονται αποκλειστικά οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, ομολόγησε ότι τελικώς είχε συνομιλία τον Οκτώβριο με τον Πούτιν και στη βάση εκείνης της συνομιλίας είχε βγάλει, αν θυμάστε, είχε πει ποιο κατά την άποψή του είναι το πλαίσιο μιας ειρηνευτικής συμφωνίας μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Τότε δέχτηκε. Πάντως κάτι πρέπει να έχει συμφωνήσει, γιατί σε ορισμένες περιοχές το σύστημα αυτό, το Starlink, δεν δουλεύει. Δηλαδή δεν δουλεύει προς την Κριμαία, δεν δουλεύει. Κάπου πρέπει να έχει συμφωνήσει με τους Ρώσους. Τώρα δεν ξέρω τίποτα παραπάνω, δεν γνωρίζω. Πάμε. Σήμερα ξεκίνησε η Σύνοδος Κορυφής των BRICS. Επειδή κάποιος είπε χθες ότι μας τα έχεις πρίξει, εντάξει, δεν γίνεται να μην αναφέρομαι, ένα σημαντικό γεγονός. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν ξέρω εάν θα πετύχει. Επειδή όμως είναι ένα εγχείρημα και επειδή η Ελλάδα βρίσκεται στο μετέχμιο, διάβασα ξανά σήμερα
ότι έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον, ότι έχει υποβάλει αίτηση. Πιστεύω ότι έχει ενδιαφέρον και ότι η Ελλάδα πρέπει να εκπροσωπηθεί, δεν ξέρω με ποιον, αλλά έπρεπε να εκπροσωπηθεί σε πολιτικό επίπεδο σε αυτή τη σύνοδο. Να είσαι εκεί για να δεις τι είπαν, τι συζητάνε, να πάρεις την ατμόσφαιρα. Πού πηγαίνει αυτό το πράγμα. Πρέπει να ξέρει η Ελλάδα. Λοιπόν, η διεύρυνση της ομάδας των 5 κρατών μελών, σας διαβάζω ένα άρθρο ισορροπημένο, διότι υπάρχουν άρθρα τα οποία λένε άστους να κάνουν ό,τι θέλουν, δεν πρόκειται να πειράξουν τη δυτική παντοκρατορία. Διάβασα πριν από λίγο ένα άρθρο, νομίζω στο Bloomberg. Άλλοι λένε ότι εντάξει να δούμε. Θεώρησα ότι το πιο ισορροπημένο από όλα όσα κυκλοφορούν είναι της Deutsche Welle και γι' αυτό θα δούμε τι λένε οι Γερμανοί, που συνήθως εντάξει, έχουν μια αξιοπιστία, δεν μπορώ να πω. Η διεύρυνση της ομάδας των 5 κρατών μελών είναι ένα από τα πιο σημαντικά θέματα της συνάντησης των χωρών BRICS που αρχίζει σήμερα, θα διαρκέσει αύριο και μεθαύριο στο Johannesburg. Ο κατάλογος άλλων ενδιαφερομένων χωρών είναι μακρύς. 23 χώρες, ανάμεσά τους η Σαουδική Αραβία, η Ινδονησία, το Ιράν, η Αργεντινή και η Αιθιοπία θέλουν να ενταχθούν στην ομάδα. Οι αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων των BRICS θα συντάξουν ένα κείμενο σχετικά με τη διεύρυνση της ομάδας. Δήλωσε ο Ανίλ Σοκλάλ, πρεσβευτής της Νότιας Αφρικής στους BRICS, μιλώντας στο Bloomberg τις αρχές Αυγούστου. Αυτό θα προκαλέσει μια μεγάλη αλλαγή στην παγκόσμια τάξη πραγμάτων, συμπλήρωσε. Πόλεμος στην Ουκρανία, κυρώσεις, κριτική στο δολάριο και παγκόσμια αναμέτρηση δυνάμεων είναι τα θέματα που θα επικρατήσουν στη Σύνοδο. Πόλεμος στην Ουκρανία, οι κυρώσεις, κριτική στο δολάριο, παγκόσμια αναμέτρηση δυνάμεων. Η Σύνοδος Κορυφής των BRICS δεν αντικατοπτρίζει μόνο την απομάκρυνση πολλών αναπτυσσομένων και αναδειωμένων οικονομιών από τη Δύση, αλλά και την αυξανόμενη αυτοπεποίθησή τους. Κάπου ελπίζουν, κάπου να κομπήσουν. Δεν είναι εχμάλωτοι να σε πλακώνουν στις κυρώσεις για όποιο θέμα τους καπνίσει. Η Κίνα επωφελείται από τον αντιαμερικανισμό των χωρών BRICS, ο οποίος αναγκάζει πολλές χώρες του Παγκόσμιου Νότου να προσεγγίσουν την Κίνα. Εξηγεί ο ειδικός σε θέματα Κίνας Φέλιξ Λι σε συνέντευξή του στην Deutsche Welle. Αυτός είναι ο στόχος της Κίνας και με την ομάδα των χωρών των BRICS. Οι BRICS δεν είναι όμως μια λειτουργική αξιόπιστη συμμαχία όπως είναι η G7, λέει ο Φέλιξ Λι, και το κύριο μέλημα του Πεκίνου είναι να αντιμετωπίσει τους Αμερικανούς. Η Ρωσία επίσης έχει τα δικά της στρατηγικά συμφέροντα. Ο Γκίντερ Μάιχολτ από το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου λέει ότι η Μόσχα θέλει να χρησιμοποιήσει τη δυναμική που υπάρχει για να φέρει του δικούς της συμμάχους στην ομάδα, για παράδειγμα Λευκορωσία και Βενεζουέλα. Για τον Πούτιν, η διεύρυνση των χωρών BRICS του δίνει τη δυνατότητα να ξεπεράσει τη διεθνή απομόνωση που επιχειρείται να του επιβληθεί. Εξαιτίας της διεθνούς απομόνωσης, ο Πούτιν δεν είναι μεταξύ των συμμετοχόντων από τις συνολικά 71 χώρες. Συνολικά 71 χώρες θα συμμετέχουν. Ο μισός κόσμος δηλαδή και παραπάνω. Ο λόγος είναι ότι έχει εκδοθεί ένταλμα σύλληψης εναντίον του από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για τα εγκλήματα πολέμου στην Ουκρανία. Η διεύρυνση δεν είναι πάντως αδιαμφισβήτητη στο εσωτερικό της μονάδας. Υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Η Ινδία, η Βραζιλία και η Νότια Αφρική δεν θέλουν να χάσουν μέρος της επιρροής τους και να έχουν νέα προβλήματα. Διότι όπως καταλαβαίνετε τώρα τόσα χρόνια έχει μια συνοχή η ομάδα των 5. Αν γίνει 10 και είσαι Νότια Αφρική και οι 10 από τους 10 οι νέοι 5 είναι αλλού, χάνεις την επιρροή που ασκείς. Και το ίδιο και η Ινδία, το ίδιο και η Βραζιλία. Θέλουν πιθανότατα η διεύρυνση να γίνει ισορροπημένα. Παρά τις εσωτερικές συγκρούσεις πάντως, οι χώρες της ομάδας των BRICS θεωρούνται ένα επιτυχημένο μοντέλο. Σύμφωνα με τον ΟΗΕ, το μερίδιό τους στην παγκόσμια οικονομική παραγωγή αυξήθηκε από 18% σε 26% μέσα σε 10 χρόνια, από το 2010 μέχρι το 2021. Επίσης, τόσο ο ρυθμός αύξησης των εξαγωγών εντός της ομάδας BRICS,
όσο και το επίπεδο άμεσων ξένων επενδύσεων στις χώρες μέλη είναι πάνω από τον παγκόσμιο όρο, που σημαίνει ότι έχει μια δυναμική. Προσέξτε τώρα. Financial Times. Η Κίνα θέλει να μετατρέψει τους BRICS σε έναν πλήρη γεωπολιτικό αντίπαλο της G7. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, το Πεκίνο θα απευθύνει ένα τέτοιο κάλεσμα προς τις χώρες μέλη της Συμμαχίας στην επικείμενη Σύνοδο Κορυφής στη Νότια Αφρική, όπου θα συζητηθεί η μεγαλύτερη επέκταση του οργανισμού εδώ και πάνω από μία δεκαετία. Η Νότια Αφρική προσκάλεσε περισσότερους από 60 αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων σε μια Σύνοδο Κορυφής του Johannesburg. Σήμερα αρχίζει, αύριο Τετάρτη κορυφώνεται. Αναφέρεται ότι 23 χώρες ενδιαφέρονται να ενταχθούν. Έχουμε πει ποιες είναι. Η Ινδία και η Κίνα συγκρούστηκαν πριν από τη Σύνοδο Κορυφής για το αν θα αμφισβητήσουν ανοιχτά τη Δύση, η Κίνα θέλει, η Ινδία κρατάει ισορροπίες, ή απλώς θα υπερασπιστούν τα συμφέροντα των αναπτυσσομένων χωρών σύμφωνα με το δημοσίευμα. Αυτά για αυτό το πολύ σημαντικό γεωπολιτικό και γεωοικονομικό θέμα. Επανερχόμαστε. Θυμάστε, πριν από λίγες μέρες εδώ στην εκπομπή μιλήσαμε για την υποβάθμιση της πιστοληπτικής ικανότητας ορισμένων αμερικανικών τραπεζών. Τότε είχε γίνει από τη Moody's. Θυμάστε, έτσι. 10 και άλλες τόσες και οι προοπτικές δεν είναι καλές. Και γιατί μας ενδιαφέρει αυτό? Να το ξαναπούμε. Όταν το 2007 ξέσπασε η κρίση στεγαστικής πίστης στις ΗΠΑ, που κορυφώθηκε, αν θυμάμαι καλά τώρα, πέρασαν και 15 χρόνια, έτσι, κορυφώθηκε με την υπόθεση της Lehman Brothers, που αυτή θυσιάστηκε για να καταλαγιάσει η ιστορία. Από εκεί ξεκίνησε το κύμα, πέρασε τον ωκεανό, έγινε τεράστιο, σάρωσε τις οικονομίες της Ευρώπης, ήρθε και σε εμάς και ακόμα τα μνημόνια τα πληρώνουμε μέχρι τώρα, έτσι. 99 χρόνια υποθηκεύθηκε η εθνική μας περιουσία λόγω του ότι η πολιτική, το πολιτικό σύστημα είναι αυτό που είναι. Και εδώ δεν είμαστε ισοπεδωτικοί, οι ευθύνες αφορούν όλους. Από το 1974 μέχρι σήμερα παρέλαβαν μια οικονομία, δεν λέω ισχυρή, αλλά χωρίς εξωτερικό χρέος. Και τώρα είμαστε πρωταθλητές στον κόσμο. Από την ανάποδη. Γι' αυτό λοιπόν μας ενδιαφέρει τι γίνεται στις ΗΠΑ. Μην την ξαναπληρώσουμε, να είμαστε έτοιμοι τέλος πάντων. Μία καταιγίδα υποβαθμίσεων έφερε η Standard & Poor's Global για τις αμερικανικές τράπεζες, καθώς μείωσε τις πιστοληπτικές αξιολογήσεις και αναθεώρησε τις προοπτικές της για αρκετές από αυτές μετά από παρόμοια κίνηση της Moody's. Το είπαμε. Μάλιστα προειδοποίησε ότι η κίνδυνη χρηματοδότηση και η ασθενέστερη κερδοφορία θα δοκιμάσουν πιθανότητα την πιστωτική ισχύ του τομέα. Δεν μπορούσαν να δώσουν δάνεια δηλαδή. Άμα δεν δίνεις δάνεια και αρχίσουν να παίρνουν και τις καταθέσεις τους, πάει το τραπεζικό σύστημα, κατέρευσε. Η Standard & Poor's υποβάθμισε τις αξιολογήσεις της Associated Bank Corporation και της Valley National Bank Corporation λόγω των κινδύνων χρηματοδότησης και της μεγαλύτερης εξάρτησης από τις καταθέσεις με μεσολάβηση. Υποβάθμισε επίσης την UMB Financial Corporation, την Comerica Bank και την K Corporation, επικαλούμενος μεγάλες εκροές καταθέσεων και επικρατούντα υψηλά επιτόκια. Λέει και διάφορα πράγματα. Εγώ θα έλεγα ότι αυτοί που πρέπει να παρακολουθούν τις εξελίξεις στον τραπεζικό τομέα στις ΗΠΑ, δεδομένου ότι και το πολιτικό σκηνικό εκεί είναι σε κατάσταση ασταθούς ισορροπίας. Γιατί? Τώρα θα δείτε. €200.000 ετοιμάζεται να δώσει ο Ντόναλντ Τραμπ στο δικαστήριο της Τζόρτζια την Παρασκευή. Τους είπε η δικαστήνα αυτή, είναι μια κακαλού δικαστήνα, λέει, αν δεν έρθετε να παραδοθείτε θα σας συλλάβω.
τον Τραμπ και άλλα 18 άτομα, παρεμπιπτόντως. Είπα εδώ ότι στο κατηγορητήριο λένε ότι κατηγορείται ότι πήρε τηλέφωνο έναν συνεργάτη του στη Τζόρτζια και είπε βρες με 18.000 ψήφους. Ένας φίλος μου έστελε ένα μήνυμα στο χθεσινό μας βίντεο και λέει όχι, δεν είναι έτσι, δεν είπε να κατασκευάσεις 18.500 ψήφους, να βρεις τους 18.500 ψήφους που μας έκλεψαν. Μακάρι, δεν ξέρω εγώ, μακάρι να είναι έτσι. Γιατί ποιος θέλει να πάει αδίκως ένας άνθρωπος στη φυλακή, όποιος και να είναι αυτός. Λοιπόν, ο Αμερικανός πρώην πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ θα προχωρήσει στην καταβολή ποσού $200.000 σε δικαστήριο στη Τζόρτζια, το οποίο πρόκειται να τον δικάσει για τις φερόμενες ενέργειές του που είχαν ως στόχο την ανατροπή του αποτελέσματος των εκλογών του 2020 σε αυτήν την πολιτεία του Νότου, σύμφωνα με δικόγραφα που δόθηκαν στη δημοσιότητα χθες Δευτέρα, σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες και την ανακοίνωση του ιδίου του Τραμπ. Ο 77χρονος Ρεπουμπλικάνος Μεγιστάνας και οι 18 συγκατηγορούμενοι του έχουν θεωρητικά προθεσμία ως το μεσημέρι της Παρασκευής, 19:00 ώρα Ελλάδας, για να παρουσιαστούν στο κρατητήριο του δικαστηρίου της Κομιτείας Φούλτον στην Ατλάντα, την πρωτεύουσα της πολιτείας. Θα πάει μεθαύριο Πέμπτη, μετέδωσε νωρίτερα το CNN, επικαλούμενοι πηγές του που δεν κατονόμασε. Ο Τραμπ θα πάει εκεί. Ο Τραμπ το επιβεβαίωσε μέσω το Truth Social, πλατφόρμας που αποτελεί προσωπικό του δημιούργημα. Εν ώψη της προθεσμίας, δικηγόροι του συμφώνησαν να καταβληθεί ποσό $200.000 για να μην παραμείνει στο κρατητήριο, να αφαιθεί ελεύθερος υπό όρους. Προσέξτε η όρη τώρα πόσο σκληρή είναι. Προσέξτε. Άλλοι 4 συγκατηγορούμενοι του έχουν επίσης κάνει γνωστό ότι δέχτηκαν να καταβάλουν ποσά από 10 έως $100.000 ο καθένας ως εγγύηση για να παραμείνουν ελεύθεροι υπό όρους, με άλλα λόγια να μην προφυλακιστούν. Προϋπόθεση γι' αυτό, προσέξτε τι όρους τους βάζουν. Να μην παραβιάσουν κανένα νόμο όσο μένουν ελεύθεροι. Κανέναν όμως. Να απέχουν από οποιαδήποτε απειλή εναντίον λειτουργών της δικαιοσύνης και τους απαγορεύει να επικοινωνούν μεταξύ τους. Δεν θα τον πάρεις τηλέφωνο, λέει τον άλλο του κατηγορούμενο. Μόνον μέσω δικηγόρων θα μιλάτε. Δεν θα μιλάτε απευθείας. Σώμα ενόρκων αποτελείται από πολίτες που έχουν ευρείες δυνατότητες ως προς την έρευνα, που συστήθηκε από την εισαγγελέα Φάνι Γουίλις, απήγγειλε τη 14η Αυγούστου κατηγορίες σε βάρος του Τραμπ και άλλων 18 προσώπων για τις φερόμενες παράνομες προσπάθειές τους να εξασφαλίσουν την ανατροπή του αποτελέσματος των εκλογών του 2020 στη Τζόρτζια, που είχε κερδίσει ο σημερινός δημοκρατικός πρόεδρος Biden. Η δίωξη σε βάρος τους ασκήθηκε με βάση νόμο που γενικά χρησιμοποιείται για την καταπολέμηση του οργανωμένου εγκλήματος, της μαφίας δηλαδή, και προβλέπει ποινές φυλάκισης ως κάθερξης 5 έως 20 ετών. Είναι η 4η ποινική δίωξη. Προσέξτε τώρα. Στην περιοχή γύρω από τη φυλακή του δικαστηρίου, το κρατητήριο δηλαδή, στη Rice Street της Ατλάντας, θα επιβληθεί σκληρός αποκλεισμός όταν θα παρουσιαστεί για να παραδοθεί και να καταβάλει εγγύηση ώστε να μην προφυλακιστεί ο Τραμπ, ανέφερε νωρίτερα χθες ο σερίφης της Κομιτείας. Δεν διευκρίνησε πότε ακριβώς προβλέπεται να γίνει αυτή η διαδικασία. Τώρα αυτή η ιστορία. Άλλη είναι η αστυνομία. Άλλος είναι ο σερίφης. Από ό,τι μου έχουν πει, ο σερίφης υπάγεται στον εισαγγελέα. Δεν υπάγεται στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, που δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα εκεί. Είναι δηλαδή η αστυνομία της δικαστικής εξουσίας ο σερίφης. Και δεν είναι της εκτελεστικής που είναι η αστυνομία. Εκεί υπάρχει διάκριση των εξουσιών. Στην Ελλάδα θα την ανακαλύψουμε τον 24ο αιώνα πιθανόν. Πάμε. Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για τα γεγονότα στην Πύλα. Πάντως ακούστε.
χωρίς να θέλουμε να κινδυνολογούμε, επειδή κάθισα και τα μελέτησα, μίλησα και τον πρώην αρχηγό Εθνικής Φρουράς εκεί, μίλησα και με έναν πολιτικό. Η κατάσταση, αυτό που επιχειρούν οι Τούρκοι στην Πύλα, δεν έχουμε αντιληφθεί πόσο μεγάλη σημασία έχει. Η κοινότητα Πύλας, τα όρια της είναι και θάλασσα, έχει και, αν μπείτε στο χάρτη και δείτε όρια κοινότητας Πύλας, θα δείτε ότι έχει και ακτή, δικιά της ακτή. Δηλαδή οι Τούρκοι αμφισβητούν ότι η Πύλα είναι ελληνικό έδαφος ελεύθερο της Κυπριακής Δημοκρατίας, θέλουν δια της διανοίξεως του δρόμου να είναι συνδικαιούχοι και να αποκτήσουν και πρόσβαση στη θάλασσα. Και φυσικά να αποκόψουν και τους ανατολικώς της Πύλας οικισμούς, που είναι καμιά 100.000 άνθρωποι, δεν είναι λίγοι. Άλλη τραγωδία μας ετοιμάζουν δηλαδή. Και άμα τους αποκόψουν, μετά θα αρχίσουν τα κόλπα να φεύγουν ένας-ένας, αφού δεν υπάρχει Ελλάδα. Πού είναι η Ελλάδα, είναι εκεί η Ελλάδα, με κάτι ξενέρωτες ανακοινώσεις του Υπουργείου Εξωτερικών. Να ξαφύγουν και αυτοί από εκεί, να του εκτουρκιστεί και εκείνο, Παραλίμνη, Σωτήρα, Αγία Νάπα, Δερίνια, να εκτουρκιστούν και εκείνα και μετά να έρθει η στιγμή να διεκδικήσουν και τη Λάρνακα, είναι και εκεί και αυτό το τζαμί. Είναι το γκρόσο κόλπο των Τούρκων. Προσέξτε, ανακάλυψαν ότι χτίζεται ένα σπίτι τουρκοκύπριου σε δεσπόζουσα περιοχή, κοντά στο φυλάκιο της Εθνικής Φρουράς που υπάρχει εκεί, το οποίο αυτό σπίτι έχει χαρακτηριστικά φυλακίου. Δηλαδή, θα έχουν εκεί πέρα ένα φυλάκιο παρατηρητήριο, θα βλέπουν τι ακριβώς γίνεται στο φυλάκιο το ελληνικό, θα βλέπουν ποιος περνάει, οχήματα, τα πάντα, και θα έχουν ανα πάσα στιγμή εικόνα για το τι κινείται στις περιοχές που θέλουν να τις καταστήσουν θύλακα. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Και είναι τραγική η κατάσταση. Είδα σήμερα έναν Έλληνα της Κύπρου εδώ, ήταν με το παιδάκι, του λέω από πού είσαι, από την Κερίνια. Λέω τι γίνεται ρε στην Πύλα. Μου λέει τι να γίνει, να λέει δεν έχουμε, λέει, έπρεπε να έχουμε λύσει το Κυπριακό. Δηλαδή μιλάει ο άνθρωπος με αίσθημα ενοχής. Θα δείτε μετά τι μας λέει ο Βενιζέλος για αυτό το θέμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είπε ο ΙΕ και τι απάντησε ο Τούρκος. Μιλάμε για... Λοιπόν, το Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών καταδίκασε τις επιθέσεις εναντίον των ειρηνευτικών δυνάμεων του ΟΗΕ από τουρκοκύπριους αστυνομικούς. Ο Αττήλας ήταν. Καταγγέλλοντας ταυτόχρονα την παραβίαση του status quo στην νεκρή ζώνη με την έναρξη κατασκευής δρόμου στην Πύλα. Σε δημόσια δήλωση, η οποία δόθηκε στη δημοσιότητα έπειτα από συνεδρίαση των 15 κρατών μελών και κλεισμένο των θυρών, το Συμβούλιο Ασφαλείας τόνισε ότι οι επιθέσεις εναντίον κυανοκράνων μπορεί να αποτελούν έγκλημα δυνάμει του διεθνούς δικαίου. Τι μπορεί? Αποτελούν. Γιατί πάνε να μας τα... Στη δήλωση τονίζεται ότι τα κράτη-μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας εξέφρασαν μεγάλη ανησυχία για την έναρξη έργων χωρίς άδεια από την τουρκοκυπριακή πλευρά μέσα στην ουδέτερη ζώνη κοντά στο χωριό Πύλα. Η ενέργεια αυτή αντίκειται προς τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας και αποτελεί παραβίαση του status quo εντός της ουδέτερης ζώνης του ΟΗΕ, υπογραμμίζεται στο κείμενο. Εκφράζοντας την ικανοποίηση για τη διακοπή του αμφιλεγόμενου έργου οδοποιίας και την απόσταση του εξοπλισμού και του προσωπικού, τους πήραν από την ουδέτερη ζώνη και τους πήγαν στη δική τους, την κατεχόμενη δηλαδή. Το Συμβούλιο Ασφαλείας καλεί ακόμη όλα τα μέρη, προσέξτε τώρα, μας ισοπεδώνει κιόλας, μας κάνει ίσους, τέτοιοι και μην πω τώρα, γίναμε μαλλιά κουβάρια. Καλεί όλα τα μέρη να αποφύγουν οποιαδήποτε μονομερή ενέργεια ή κλιμάκωση που θα μπορούσε να αυξήσει τις εντάσεις στην ίσο και να θέσει σε κίνδυνο τις πιθανότητες συμφωνίας για την επίλυση του Κυπριακού. Τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας επιβεβαίωσαν την πλήρη υποστήριξή τους προς την UNFICYP και την εξουσία της υπό την εντολή της εντός και στην οριοθέτηση της νεκρής ζώνης και ζήτησαν την απομάκρυνση όλων των μη εξουσιοδοτημένων κατασκευών και την πρόληψη μη εξουσιοδοτημένων στρατιωτικών ή πολιτικών δραστηριοτήτων εντός και κατά μήκος των γραμμών κατάπαυσης του πυρός.
αναφέρεται στη δήλωση. Προστίθεται ότι τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας επιβεβαίωσαν τη δέσμευσή τους για μια διαρκή, συνολική και δίκαιη διευθέτηση σύμφωνα με τις επιθυμίες του λαού της Κύπρου και με βάση μια δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία με πολιτική ισότητα, όπως ορίζεται στα σχετικά ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας. Σύμφωνα με την ανακοίνωση, τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας ενθάρρυναν και τις δύο πλευρές να κάνουν ουσιαστικά βήματα για την υποστήριξη των προσπαθειών του ειδικού αντιπροσώπου του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ και να έχουν πλήρη συνεργασία με την UNFICYP για τη δημιουργία ευνοϊκού κλίματος. Τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας επανέλαβαν την έκκλησή τους προς τις πλευρές να καταλήξουν σε συμφωνία σχετικά με την πρόταση του Γενικού Γραμματέα να διορίσει έναν απεσταλμένο των Ηνωμένων Εθνών, ο οποίος θα μπορούσε να παράσχει κρίσιμη υποστήριξη στην αναζήτηση κοινού εδάφους με στόχο την επιστροφή στις επίσημες διαπραγματεύσεις για μια μόνιμη διευθέτηση στην Κύπρο. Τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας συμφώνησαν να συνεχίσουν να ασχολούνται με το θέμα. Σύμφωνα με τα μέχρι τώρα δεδομένα, λέει, επικρατεί ηρεμία στην Πύλα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση καταδέκασε, όπως είπαμε, οι ΗΠΑ καταδικάζουν απερίφραστα και στη Λευκοσία υπάρχει ικανοποίηση. Υπάρχουν κάποια ερωτηματικά, αλλά σε γενικές γραμμές υπάρχει ικανοποίηση. Λέει λοιπόν: επικροτεί, για να μην τρώμε το χρόνο, να πάμε να δούμε τι είπε ο Ερντογάν. Πιο σημαντικό είναι αυτό. Γιατί το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας ξεσάλωσε πραγματικά. Ο Ερντογάν είπε: είμαστε εγγυήτρια δύναμη και θα υποστηρίξουμε και θα συνεχίσουμε και θα. Να δούμε τι ήρθε το Υπουργείο Εξωτερικών, γιατί είναι επεξεργασμένη η δήλωση. Η δήλωση τύπου που εκδόθηκε. Μισό λεπτό να δούμε και το χρόνο εδώ, για να σας διευκολύνουμε στις. Λοιπόν, η δήλωση τύπου που εκδόθηκε από το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών στις 21 Αυγούστου 2023 σχετικά με την κατασκευή του δρόμου Πύλας Άρσους στο έδαφος της τουρκικής δημοκρατίας της Βόρειας Κύπρου, τα λέμε τώρα του Δουβουκού, είναι εντελώς αποκομμένη από την πραγματικότητα στο πεδίο. Αντί να συνεισφέρει θετικά, η δήλωση δυσχεραίνει τη διαδικασία. Βέβαια δυσχεραίνει. Τα σχέδιά σας, έτσι. Η διατύπωση που χρησιμοποιείται σχετικά με τα γεγονότα της 18ης Αυγούστου διαστρεβλώνει την πραγματικότητα και μεταφέρει παραπλανητικά το τι συνέβη. Υποστηρίζουμε πλήρως τη δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Δουβουκού στο θέμα αυτό, έβγαλε και το ψευδοκράτος. Η κατασκευή του δρόμου Πύλας Άρσους είναι ένα ανθρωπιστικό έργο, όπως ήταν ανθρωπιστικό έργο και η επιχείρηση ειρήνης, εισβολής δηλαδή, που αποσκοπεί στη διευκόλυνση της άμεσης πρόσβασης των πολιτών της Δουβουκού από την Πύλα στην πατρίδα τους. Πώς είναι αυτοί οι πολίτες της Δουβουκού όταν ζουν στην Πύλα? Η Πύλα είναι στο ελεύθερο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η ενημέρωση σχετικά με τις εργασίες κατασκευής του δρόμου έγινε εγκαίρως. Και τι μου λες, θα κάνω ένα έγκλημα και νομιμοποιήσει να το κάνεις? Τουρκική λογική, θα μας τρελάνουν. Τούτων δοθέντων, η παρέμβαση με φυσικά μέσα των στρατιωτών της ειρηνευτικής δύναμης του ΟΗΕ στην Κύπρο στις εργασίες κατασκευής του δρόμου ήταν η αιτία της έντασης. Δηλαδή, εμείς σας ενημερώσαμε, άρα εσείς που πήγατε να μας σταματήσετε είστε η αιτία της έντασης. Το ότι πήγατε να κάνετε κάτι παράνομο σε έδαφος που δεν σας ανήκει έστω κατοχικά, αυτό δεν το ξεχνάμε? Υπενθυμίζετε ότι το σημείο αυτό τονίζεται και στις ότι στις 18 Αυγούστου στις 18 Αυγούστου η ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ, παραβιάζοντας τη εδαφική ακεραιότητα της Δουβουκού, προσπάθησε με αθέμητο τρόπο να εμποδίσει το οδικό έργο, θέτοντας σε κίνδυνο τόσο το δικό της προσωπικό, όσο και όλους τους εργαζομένους που συμμετείχαν στην κατασκευή του δρόμου. Εδαφική ακεραιότητα μέσα στην νεκρή ζώνη που είναι έδαφος ελεύθερο, το οποίο παραχώρησε η Κυπριακή Δημοκρατία στον ΟΗΕ για να υπάρχει μία ενδιάμεση ζώνη, να μην μπλακώνονται οι μεν με τους δε. Και τώρα λέει εδαφική ακεραιότητα. Ποια εδαφική ακεραιότητα? Και λέει θέτοντας σε κίνδυνο τόσο το δικό της προσωπικό όσο και όλους τους εργαζομένους.
Εσείς το θέσατε, δεν το θέσατε, η Φικίπ τη δουλειά της έκανε. Εν τέλει λυπούμαστε που 4 μέλη του προσωπικού της Ειρηνευτικής Δύναμης και 8 πολίτες της Τούδου Βουκού τραυματίστηκαν ως αποτέλεσμα της ανεύθυνης συμπεριφοράς της Ειρηνευτικής Δύναμης και τους ευχόμαστε ταχεία ανάρρωση. Να σε κάψω Γιάννη, να σε αλείψω για να Γιάννη. Η Ειρηνευτική Δύναμη του ΟΗΕ αναπτύχθηκε στο νησί της Κύπρου το 1964, λίγο μετά την αρπαγή από τους Ελληνοκυπρίους του συνεταιρικού το 1963 που προκάλεσε το Κυπριακό ζήτημα. Υποθέτουμε ότι η έκκληση στην ανακοίνωση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ για την απομάκρυνση όλων των μη εξουσιοδοτημένων κατασκευών απευθύνεται και στην ελληνοκυπριακή πλευρά, η οποία με την πάραδο των ετών έχει κατασκευάσει το δρόμο Λάρνακας Δεκέλειας Αγίας Νάπας, ο οποίος διέρχεται από τουρκοκυπριακή ιδιοκτησία που βρίσκεται στην νεκρή ζώνη και στο χωριό Πύλα, τον δρόμο Πύλας Οροκλίνης, που επίσης διέρχεται από την νεκρή ζώνη, το κτίριο του Πανεπιστημίου στην Πύλα και πολλές άλλες κατασκευές παραβιάζοντας την νεκρή ζώνη. Δηλαδή μας λέει τώρα ότι είναι στην νεκρή ζώνη η Πύλα και ότι δεν είναι έδαφος Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτά που σας είπα θέλουν να βγουν στη θάλασσα, νοτίως της Κύπρου. Η ειρηνευτική δύναμη του και εκεί θα διεκδικήσουν και αόσμετα και κοιτάσματα. Η ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ είναι υποχρεωμένη να αντιμετωπίζει ισότιμα τις δύο πλευρές στο νησί. Γιατί ισότιμα? Ο ένας είναι εισβολέας και ο άλλος είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Και να ενεργεί αμερόληπτα. Δυστυχώς, εξελίξεις όπως το περιστατικό της 18ης Αυγούστου δείχνουν ότι η ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ χάνει την εμπιστοσύνη των τουρκοκυπρίων. Ναι, θα βάλουμε τη γάτα μας να κλαίει επειδή χάνει. Και γίνεται μέρος του προβλήματος στην Κύπρο. Το μόνο πρόβλημα είστε εσείς, ο Αττήλας και οι δυνάμεις κατοχής, δεν υπάρχει κανένα άλλο πρόβλημα. Είναι καθήκον του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ να αποτρέψει αυτή την τάση και να διασφαλίσει ότι η ειρηνευτική δύναμη επιδεικνύει την αμεροληψία που αναμένεται από τις ειρηνευτικές αποστολές του Οργανισμού Ηνωμένων. Τώρα καταλάβατε τι σημαίνει Τουρκία. Τέτοια θα μας κάνουν και στα δικά μας εδώ στα συνυποσχετικά. Άλλα θα γράφουν, άλλα θα λένε, άλλα θα εννοούν και προσέξτε. Ακόμα και να βγάλει απόφαση το δικαστήριο, θα πάρουν αυτά που τους δίνει και μετά θα διεκδικούν τα επόμενα. Γιατί θα τους πει κανένας τίποτα? Τους λέει κανένας τίποτα εδώ με αυτά που κάνουν? Πάμε και μια θετική εξέλιξη να δούμε μέσα σε αυτή τη μαυρίλα. Λοιπόν, η άποψή μου είναι ότι, και δεν είναι καινούριο, το λέμε χρόνια τώρα, ότι η Ελλάδα πρέπει να επιδιώξει να αναπτύξει τις σχέσεις της σε στρατηγικό επίπεδο με την Ινδία. Υπάρχουν και ιστορικοί λόγοι. Οι Ινδίοι έχουν σε ιδιαίτερη εκτίμηση την παρουσία του Μεγάλου Αλεξάνδρου και του ελληνικού πνεύματος σε ορισμένες περιοχές της Ινδίας. Έχουν κάνει και συνέδρια για τον Μεγαλέξανδρο. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα τεράστιο κράτος, το μεγαλύτερο κράτος στον κόσμο, με το μεγαλύτερο πληθυσμό, και θα έλεγα, επειδή με την Κίνα κανονικά έπρεπε να ζητήσουμε από την Κίνα να κάνει ένα εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικών οχημάτων στην Ελλάδα. Αλλά αν το πεις αυτό σε κανέναν στην κυβέρνηση, μπορεί να λιποθυμήσει τι θα πούνε οι Αμερικανοί. Ας το πούμε στους Ινδούς, που η Ινδία δεν είναι απειλή για τους Αμερικανούς. Η Ελλάδα πρέπει κάποια στιγμή να αποκτήσει αυτοκινητοβιομηχανία. Η Σερβία έχει, η Ρουμανία έχει, η Τουρκία έχει, η Βουλγαρία έχει κάνει και αυτή τρακτέρ και λεωφορεία. Εμείς μείναμε ούτε ποδήλατα. Τώρα λοιπόν έρχεται ο Πρωθυπουργός της Ινδίας μετά τη Σύνοδο Κορυφής στο Johannesburg, θα έρθει από εδώ. Ας ελπίσουμε η αστυνομία επιτέλους να σταματήσει τους έξαλλους τους Πακιστανούς, τους έξαλλους από τους Πακιστανούς που κατοικούν στην Ελλάδα, δεν είναι όλοι έτσι, και να πάνε να κάνουν κάμια διαδήλωση εναντίον του ανθρώπου, έτσι, να τεινάξουν στον αέρα τις προσπάθειες της Ελλάδας. Για να δούμε τι έρχεται να κάνει ο Μόντις στην Ελλάδα. Με θερμά λόγια για την Ελλάδα μιλά σε ανακοίνωσή του ο Πρωθυπουργός της Ινδίας, Ναρέντα Μόντι, ο οποίος επισκέφτεται την πατρίδα μας την Παρασκευή 25 Αυγούστου κατόπιν πρόσκλησης του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη. Σωστή ενέργεια. Δηλαδή όταν κάνει κάτι σωστό ο Μητσοτάκης δεν λέμε ότι κάνει λάθος. Μπράβο. Τέτοια. Τι να πούμε τώρα? Να πούμε μπράβο που έφερε το Ζελένσκι εδώ? Από πού και ως πού? Τι μας προσφέρει αυτό? Είναι η πρώτη φορά έπειτα από 40 χρόνια που ο Πρωθυπουργός της Ινδίας επισκέπτεται την Ελλάδα. Αυτή θα είναι η πρώτη μου επίσκεψη σε αυτή τη χώρα. Έχω την τιμή να είμαι ο πρώτος Ινδός Πρωθυπουργός που επισκέπτεται την Ελλάδα μετά από 40 χρόνια.
Οι επαφές μεταξύ των δύο πολιτισμών μας ξεπερνούν τις 2 χιλιετίες. Τι σας είπα? Στη σύγχρονη εποχή οι δεσμοί μας έχουν ενισχυθεί από τις κοινές αξίες της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου και του πλουραλισμού. Η συνεργασία σε διάφορους τομείς, όπως το εμπόριο και οι επενδύσεις, η άμυνα, λέω εγώ 3 φορές, και οι πολιτιστικές και λαϊκές επαφές έχουν φέρει τις δύο χώρες μας πιο κοντά, υπογραμμίζει ο κύριος Μόντι. Και προσθέτει: ανυπομονώ να ανοίξει η επίσκεψή μου στην Ελλάδα ένα νέο κεφάλαιο στην πολυπαραγωγική μας σχέση. Ο Μόντι θα βρίσκεται από σήμερα στην Αφρική, στην Johannesburg, μέχρι τις 24 Αυγούστου, κατόπιν πρόσκλησης του Προέδρου της Νότιας Αφρικής, Σιρίλ Ραμαφόζα, προκειμένου να συμμετάσχει στη 15η Σύνοδο Κορυφής των BRICS, που πραγματοποιείται στο Johannesburg. Οι BRICS επιδιώκουν μια ισχυρή ατζέντα συνεργασίας σε διάφορους τομείς. Εκτιμούμε ότι οι BRICS έχουν καταστεί μια πλατφόρμα για τη συζήτηση και τη διαβούλευση επιθεμάτων που απασχολούν ολόκληρο τον Παγκόσμιο Νότο, συμπεριλαμβανομένων των αναπτυξιακών επιταγών και της μεταρρύθμισης του πολυμερούς συστήματος. Αυτή η Σύνοδος Κορυφής θα αποτελέσει μια χρήσιμη ευκαιρία για τις BRICS να προσδιορίσουν μελλοντικούς τομείς συνεργασίας και να επανεξετάσουν τη θεσμική ανάπτυξη. Κατά τη διάρκεια της παραμονής μου στο Johannesburg θα συμμετάσχω επίσης στην εκδήλωση BRICS Africa και BRICS Plus Dialogue, που θα πραγματοποιηθεί στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων της Συνόδου Κορυφής. Ανυπομονώ να αλληλεπιδράσω με ορισμένες προσκεκλημένες χώρες που έχουν προσκληθεί να συμμετάσχουν στην εκδήλωση αυτή. Ανυπομονώ επίσης να πραγματοποιήσω διμερείς συναντήσεις με ορισμένους από τους ηγέτες της που θα είναι παρόντες στο Johannesburg, υπογράμμισε ο Ναρέντρα Μόντι. Καλώς στο Μόντι, μακάρι να έρθει στην Ελλάδα με τις καλύτερες προϋποθέσεις και να φύγει με τα καλύτερα αποτελέσματα. Λοιπόν, να δούμε τι λέει ο Κώστας Βενιζέλος για το θέμα. Είναι σημαντικό γιατί αυτά σχετίζονται και με αυτά που θα τραβήξουμε και εδώ. Τι Κύπρος, τι Ελλάδα, το ίδιο είναι. Η κατοχική δύναμη υλοποιεί έναν διαχρονικό σχεδιασμό στην περιοχή Άρσους Πύλας με πρώτη στο στόχο την κατάληψη εδαφών δια της επιβολής νέων τετελεσμένων. Αυτή είναι η σοβαρότερη εξέλιξη σε σχέση με τα όσα διαδραματίζονται από την περασμένη Πέμπτη και εντεύθεν, όταν οι κατοχικές δυνάμεις ξεκίνησαν τα έργα κατασκευής δρόμου στη συγκεκριμένη περιοχή. Η επέκταση της κατοχής, η κατάληψη με ετσιθελικό τρόπο της νεκρής ζώνης είναι βασικό στοιχείο σε αυτή την εξέλιξη που προκάλεσε διεθνείς αντιδράσεις σε αντίθεση με προηγούμενες ενέργειες που περνούσαν στα μουλοχτά. Πέραν από το μέγεθος των διεθνών αντιδράσεων, που είναι αποτέλεσμα των χειρισμών της Λευκωσίας, το βασικό είναι η αποτροπή. Και σε αυτό θα πρέπει να επικεντρωθούν όλοι, και η Κυπριακή Δημοκρατία και τα Ηνωμένα Έθνη, όπως και όσοι μπορούν να διαδραματίζουν ρόλο, Ελλάδα. Η μεγάλη εικόνα λοιπόν είναι η αναγνώριση του προβλήματος και η αποτροπή, η εκτόνωση της κρίσης. Και η εκτόνωση της κρίσης δεν θα πρέπει να επιτευχθεί δίνοντας δώρα στην κατοχική δύναμη, που μονίμως παρανομεί. Δεν θα εκτονωθεί δια της εφαρμογής των σχεδίων της Τουρκίας. Η όποια φόρμουλα που θα αναζητηθεί δεν μπορεί να οδηγήσει σε μικρό ή μεγάλο βαθμό στην ικανοποίηση των τουρκικών σχεδίων και επιδιώξεων. Την ίδια ώρα, στην εξίσωση μπαίνει πάντα η αντιμετώπιση των εξελίξεων στο εσωτερικό μέτωπο της χώρας. Και από το πολιτικό σύστημα, αλλά και στο πεδίο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, διαχρονικά στο εσωτερικό, όταν βιώνουμε τέτοιες ακραίες συμπεριφορές από την Άγκυρα, υπάρχουν εκείνοι οι οποίοι βρίσκουν την ευκαιρία για να παρενθοντολογήσουν και να ξεκινήσουν να μερολογούν. Το είδα σήμερα αυτός που μου το είπε, έτσι. Ένας καθώς πρέπει άνθρωπος. Αλλά ξέρετε, η προπαγάνδα είναι επιστήμη. Επιστήμη και εκατομμύρια, πολλά. Μέσα σε αυτή την κρίση που έχει προκαλέσει η κατοχική δύναμη, αναζητούνται και άλοθη. Ξεκινά το ίδιο αφήγημα για να βρεθούν αλαφρυντικά, με αναφορές στο Κραν Μοντανά το 2017, φτάνοντας μέχρι και το δημοψήφισμα του 2004 για το αλίστου μνήμη σχέδιο Ανάν. Προς τι όμως η επίκληση γεγονότων του παρελθόντος? Για να αποδειχθεί πως χάσαμε ευκαιρίες. Ακριβώς αυτό μου είπε ο άνθρωπος σήμερα.
θα αντιμετωπίζουμε τέτοιες συμπεριφορές, για να αποδειχθεί πως χάσαμε ευκαιρίες, θα αντιμετωπίζουμε τέτοιες συμπεριφορές από την κατοχική δύναμη? Σίγουρα, εάν επιτυχανόταν συμφωνία στο Κυπριακό, σωστή, βιώσιμη, δημοκρατική, χωρίς τρευλωτικές ρυθμίσεις, δεν θα βιώναμε τέτοια γεγονότα. Θα αντιμετωπίζουμε ωστόσο τέτοια φαινόμενα και μετά τη λύση, εάν το περιεχόμενό της θα προσέφερε στην Τουρκία δυνατότητα και στους εγκάθετους της να κάνουν τα ίδια και τα ίδια. Είναι όμως προφανές ότι η λύση δεν επιτεύχθηκε μέχρι στιγμής, γιατί η Τουρκία θέλει να διασφαλίσει και δια της υπογραφής της ελληνικής πλευράς την εσαή παρουσία της στο νησί. Είναι ξεκάθαρο ότι θέλει τον έλεγχο της Κύπρου και μετά την επίτευξη συμφωνίας. Αυτό κάποιοι δεν θέλουν ή δεν μπορούν να το αντιληφθούν. Ακόμα και πολιτικοί της λεγόμενης ρεαλιστικής σχολής του Κυπριακού, οι οποίοι χειρίστηκαν το Κυπριακό, δεν προχώρησαν και δεν προσαρμόστηκαν στις τουρκικές αξιώσεις. Σε κάποιες περιπτώσεις φρέναρε τις συζητήσεις η Άγκυρα επειδή τα θέλει όλα. Τα σύνδρομα καταδίωξης, οι προσπάθειες αυτοδικαίωσης που δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν με πολιτικούς όρους, οδηγούν είτε σκοπίμως είτε όχι στην υποβάθμιση της τουρκικής ενέργειας αλλά και στον αποπροσανατολισμό. Γιατί όταν δια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης ξεκινάει ένα ατέλειωτο μυρολόι ητοπάθειας και αυτομαζοχισμού, τα όσα διαδραματίζονται, το μόνο που επιτυγχάνεται είναι η προώθηση της τακτικής των ίσων αποστάσεων. Φταίμε αυτοί, αλλά φταίμε και εμείς. Για τα όσα διαδραματίζονται ευθύνη έχει η κατοχική δύναμη, η οποία εφαρμόζει διαχρονικά τα στρατηγικά της σχέδια στο νησί. Δεν θα μπούμε στη λογική κάποιων που αναπαράγουν ένα αφήγημα ότι ευθυνόμαστε κι εμείς επειδή δεν αποδεχόμαστε ό,τι ζητήσει η κατοχική δύναμη. Ιστερόγραφο. Απίστευτος ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ έχει νερώσει την αρχική αντίδραση του Διεθνούς Οργανισμού στις τουρκικές ενέργειες, όπως διατυπώθηκαν στην ανακοίνωση της UNFICYP. Ήταν πολύ σκληρή η ανακοίνωση της UNFICYP. Ποιο όρο το χέρι άλλαγε, μαλάκωσε, έως και εξαφάνισε ενοχλητικές για την κατοχική δύναμη αναφορές. Οι Τούρκοι έχουν ταΐσει πολύ κόσμο και όσοι υποστηρίζουν τα συμφέροντά τους. Λοιπόν, να πω δύο λόγια τώρα, να κλείσουμε κιόλας γιατί έχει περάσει ο χρόνος, για τη σύνοδο αυτή που έγινε με τις χώρες της περιοχής. Καταρχάς, εγώ σας είπα, εγώ θέλω ότι σχεδιάζει η Ελλάδα να πετυχαίνει. Με την Ελλάδα είμαστε. Αλλά πραγματικά, από ό,τι είδα και κανένας δεν ασχολήθηκε με αυτό που έγινε εδώ. Και απορώ γιατί το κάνανε. Ποιος φωτεινός νους έκανε όλη αυτή την ιστορία? Δεν ίδρωσαν το αυτί των Αλβανών. Ξέρετε από τι ίδρωσε το αυτί του Ράμα? Γιατί διατάχθηκε η σύλληψη από ένα ειδικό δικαστήριο που ιδρύθηκε με εντολή των Αμερικανών, απέτηση που είναι για τη διαφθορά, συνελήφθη ο πιο στενός του συνεργάτης. Πιθανότατα να είναι και ένα μήνυμα των Αμερικανών για τον Μπελέρη. Από αυτό ίδρωσε το αυτί του. Κατά τα άλλα, και διαβάζω και τα σχόλια των Αλβανών, δεν τους νοιάζει που δεν τους καλέσαμε. Γιατί δεν ήταν τίποτα στην ουσία. Και όχι μόνο αυτό, φέραμε και τον Ζελένσκι, γιατί δεν έφερε και τον Χριστοδουλίδη. Δηλαδή, τι διαφορά έχει η Ουκρανία από την Κύπρο? Στρατό κατοχής η Ουκρανία, στρατό κατοχής στην Κύπρο. Γιατί δεν έφερε και τον Χριστοδουλίδη? Να τους βάλει δίπλα-δίπλα και να κάνει μια έκκληση ο κύριος Μητσοτάκης στη διεθνή κοινότητα. Κύριοι, έχουμε δύο κράτη που κατέχονται. Ο ένας δυστυχώς και τώρα ματώνει, αλλά και η πληγή της Κύπρου ανοιχτή είναι. Για ρώτα τους πρόσφυγες, 200.000. Τους συγγενείς των θυμάτων, των αγνοουμένων, ματωμένη είναι και αυτή η πληγή. Πάρ' τους λοιπόν δίπλα-δίπλα και κάλεσε τη διεθνή κοινότητα να υποστηρίξει και την Ουκρανία και την Κύπρο να πετάξουν έξω από το έδαφος τους τις δυνάμεις κατοχής. Γιατί το κάνεις για την Ουκρανία και κάνουμε μόκο για την Κύπρο? Και θέλετε να υποστηρίξουμε τέτοιες ενέργειες? Αυτά στην κρίση των δικών μας τηλεθεατών. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.